Κυριάκος Μητσοτάκης ανακοίνωσε προσωπικά τις κατηγορίες των δικαιούχων του κοινωνικού μερίσματος που θα δοθεί από το υπερπλεώνασμα. Σήμερα μπορώ να σας πω ότι περίπου σχεδόν 200.000 νοικοκυριά των πιο αδύναμων Ελλήνων θα λάβουν έκτακτη ενίσχυση που θα δοθεί πριν τα Χριστούγεννα. Η κατεύθυνση είναι εξαιρετικά στοχευμένη. Συμπολίτες μας που το έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Ποιοι είναι αυτοί? Τους πιο αδύναμους από τους μακροχρόνια άνεργους, τις πολύτεκνες οικογένειες και μια κατηγορία για την οποία νοιάζομαι ιδιαίτερα, τις οικογένειες με εξαρτώμενα τέκνα αμαία. Η απόφαση της κυβερνήσεως από το κοινωνικό μέρισμα να πάνε και στις πολύτεκνες οικογένειες είναι ασφαλώς προς τη σωστή κατεύθυνση. Γιατί οι πολύτεκνες οικογένειες, οι περισσότερες των οποίων έχουν ανάγκη πρόσθετης βοήθειας. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις των εκπροσώπων των πολυτέκνων και των αμαία, οι δικαιούχοι θα είναι περίπου 30.000 πολυτεκνές οικογένειες, περίπου 40.000 οικογένειες με εξαρτώμενα τέκνα αμαία και περίπου 130.000 μακροχρόνιοι άνεργοι. Από την πλευρά της Εθνικής Συνομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία, εκτιμά πως το μέτρο αυτό θα είναι μια σημαντική βοήθεια για όσες οικογένειες έχουν προστατευόμενα τέκνα με αναπηρία. Ωστόσο όμως, αναμένουν τα κριτήρια που θα ληφθούν υπόψη για τον καθορισμό του τελικού ποσού. Τη εξαγγελία του Πρωθυπουργού σχετικά με την κατανομή και την χορήγηση του κοινωνικού μερίσματος σε οικογένειες που έχουν εξαρτημένα μέλη με αναπηρία είναι απολύτως θετική. Θα πρέπει να δοθεί το κοινωνικό μέρισμα σε οικογένειες που έχουν εξαρτημένα μέλη με τουλάχιστον 67% αναπηρία και άνω. Δεύτερον, ότι δεν θα πρέπει να ληφθεί υπόψη το εισόδημα που προέρχεται από επιδόματα αναπηρίας. Αν το υπερπλεώνασμα που θα δοθεί είναι 350 εκατομμύρια ευρώ, τότε κάθε οικογένεια θα λάβει κατά μέσο όρο 1.700 ευρώ. Εάν όμως τεθούν και άλλα κριτήρια, όπως εισοδηματικά και άλλα, τότε το επίδομα θα διαφοροποιείται ανά οικογένεια και κατηγορία. Ο Υπουργός Οικονομικών Χρήστος Σταϊκούρας την Τετάρτη 4 Δεκεμβρίου πρόκειται να συνεννοηθεί με τους θεσμούς για το συγκεκριμένο μέτρο και το ποσό που τελικά θα διατεθεί στις κοινωνικές ομάδες και την Πέμπτη θα γίνει σχετική ανακοίνωση.